Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο οποίο θα γυρίσουμε πίσω στις μάχες του παρελθόντος. Μία από αυτές τις μάχες είναι η μάχη του Λέντιγκραντ ή αλλιώς πώς ονομάζεται και πολιορκία του Λέντιγκραντ. Πάμε να ξεκινήσουμε διαβάζοντας κάποια πράγματα για την πολιορκία. Πολιορκία του Λένιγκραντ ή πολιορκία των 900 ημερών είναι το σύνολο των πολεμικών γεγονότων που έλαβαν χώρα στο Λένιγκραντ. Η σημερινή Αγία Πετρούπολη και την ευρύτερη περιοχή του από το Σεπτέμβριο του 1941 έως τον Ιανουάριο του 1944 αποτελεί τίμημα του μεγαλύτερου πατριωτικού πολέμου, δηλαδή του Ανατολικού Μετόπου του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Περνώντας μέσα από τις βαλτικές δημοκρατίες, των οποίων οι κάτοικοι ήταν ευνοϊκά διακειμένοι προς τους Ναζί. Η Wehrmacht, δηλαδή οι γερμανικές ένοπλες δυνάμεις, έφτασε προ των πυλών του Λένιγκραντ στις 4 Σεπτεμβρίου του 1941. Η Σοβιετική πόλη είχε αρχίσει να προετοιμάζεται από τον Ιούνιο, όταν χιλιόμετρα κανονικών αλλά και πρόχειρων οχυρώσεων κατασκευάστηκαν από επιστρατευμένους κατοίκους υπό τις οδηγίες του Κλιμ Βόρσλοφ. Οι διαταγές του Χίτλερ υπό την κωδική ονομασία «Επιχείρηση Βόρειος Έλλας» απέκλειαν οποιοδήποτε χρονοτριβή και διετάσσεσαν την πλήρη ισοπαίδωση της πόλης του Λένιν. Αυτό έφερε τους επιτελείς του σε πολύ δύσκολη θέση, διότι οι ιδιότητες του Λένιγκραντ εκμυδένιζαν τα γερμανικά πλεονεκτήματα και κάθε είδους ευθεία επίθεση θα είχε ανυπολόγιστο κόστος σε ζωές στρατιωτών και πολεμικό υλικό, πιο συγκεκριμένα. Η πόλη χτισμένη στο δέλτα του ποταμού Νέβα περιβαλλόνταν από ελώδεις εκτάσεις όπου τα τεθωρακισμένα θα κολούσαν και θα γινόταν εύκολη λία για τους Ρώσους αντιαρματιστές. Ακόμη όμως και αν περνούσαν οι κύριες αστικές περιοχές διαρρέονταν από κανάλια και επικοινωνούσαν με πολύ στενές γέφυρες, θα αναγκαζόταν λοιπόν να αναλωθούν σε πολύ μήνες μάχες εκ του συσταδίν κτίριο προς κτίριο και γέφυρα προς γέφυρα σε μία άγνωστη μεγαλού πολύ που μπορούσε ανά πάσα στιγμή να διαθέσει εκατοντάδες χιλιάδες επίστρατους για την άμυνά τους. Πιθανή απόβαση από το φιλανδικό κόλπο ήταν καταδικασμένη σε αποτυχία λόγω του απροσπέλαστου της Κροσταντής, ενώ χειρωμένου νησιού στη θάλασσα είσοδο της πόλης που λειτουργεί ως αβύθιστο πλοίο. Επίσης ο γερμανικός στρατός δεν διέθετε εμπειρία σε τέτοιου είδους αποβατικές επιχειρήσεις μεγάλης κλίμακας. Επιπλέον εμπόδιο αποτελούσε ο αρκετά ισχυρός σοβιετικός στόλος της Βόρειας Θάλασσας και τα υποβρύχια του. Η συντριπτική πλεονιότητα του πληθυσμού ήταν Ρώσοι και Εβραίοι. Αν αντιθέσει με τις βαλτικές δημοκρατίες όπου οι κάτοικοι είχαν δει τους Γερμανούς ως απελευθερωτές, επομένως ήταν δύσκολο να συγκροτηθούν δυσυλλογικές ομάδες ή να βρεθούν ντόπιοι με καλή γνώση της πόλης οι οποίοι θα βοηθούσαν τη Wehrmacht. Μπροστά στο αδιέξοδο ο διοικητής της στρατιάς του Βορρά, στρατάρχης Wilhelm Ritter von Lemp,
πρόκρινε το σχέδιο της πολιορκίας. Η επιλογή αυτή δεν άρεσε ιδιαίτερα στο Χίτλερ, ο οποίος ήθελε να κλείσει όσο το δυνατόν ταχύτερα το μέτωπο στο Λένιγκραντ, ώστε να συγκεντρώσει περισσότερες δυνάμεις στην επίθεση κατά της Μόσχας. Παρ' όλα αυτά, αναγκάστηκε να ακολουθήσει την επιλογή του ανώτατου αξιωματικού του, αν και σχολίασε ηρωνικά ότι ο συνεπής καθολικός ο Φον Λέμπ προτιμά να προσεύχεται παρά να πολεμά. Αυτά είχα να πω για τη μάχη του Λένιγκραντ. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το μικρό, σύντομο και ωραίο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και αν μπορείτε να μου κάνετε μία εγγραφή για να με στηρίξετε. Και άμα σας άρεσε το υλικό, μπορείτε να κάνετε και μία εγγραφή για να ενημερώνεστε για το πότε ανεβάζω βίντεο. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Γεια σας.